Τα τελευταία χρόνια, αρκετοί εκτροφείς χρησιμοποιούν και αυτόματα συστήματα τεχνητής Ανατολής και Δύσης για να προσομοιάζουν τη φυσική Ανατολή και τη Δύση της ημέρας στο εκτροφείο τους. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να επισημάνω ότι η σωστή διαχείριση του τεχνητού φωτός είναι ένα σημαντικό εργαλείο για τον εκτροφέα, όπως και από την άλλη πλευρά η ελλειπής γνώση και η λανθασμένη εφαρμογή του μπορεί να οδηγήσει σε άσχημα έως καταστροφικά αποτελέσματα των πτηνών συντροφιάς μας. Άρα είναι πολύ σημαντικό η διαχείριση του τεχνητού φωτισμού. Αερισμός. Όπως και στο χώρο που ζούμε, δηλαδή στο σπίτι μας, όπου απαιτείται ο αερισμός των δωματίων, έτσι και στο εκτροφείο μας απαιτείται ο αερισμός του σε ορισμένα χρονικά διαστήματα και εφόσον είναι δυνατόν κάθε ημέρα. Η παρουσία νέου αέρα βοηθάει στην υγιεινή των πτηνών συντροφιάς μας. Μάλιστα, σε χώρους που δεν υπάρχει σωστός αερισμός, η υγρασία μπορεί να είναι σε αυξημένα επίπεδα. Γι' αυτό το λόγο, αρκετοί εκτροφείς χρησιμοποιούν εξαεριστήρες ή έχουν και ένα μικρό δευτερεύον παράθυρο για την ανανέωση του αέρα. Προσοχή όμως και σε αυτή την περίπτωση, ο στόχος μας είναι ο αερισμός του εκτροφείου και η αποφυγή ρευμάτων αέρα που θα δημιουργήσει αρκετά προβλήματα στα πτηνά συντροφιάς μας. Υγρασία. Ένας άλλος παράγοντας που πρέπει να εξασφαλίζεται στο εκτροφείο μας είναι και η υγρασία. Αυτή θα πρέπει να κυμαίνεται μεταξύ 40 έως και 70%, ανάλογα πάντα με τη φάση του ετήσιου κύκλου ζωής του πτηνού συντροφιάς. Σε περιπτώσεις μεγαλύτερου ποσοστού από 70%, απαιτείται η λειτουργία φυγραντήρα για τη μείωση της υγρασίας. Ενώ σε περιπτώσεις χαμηλής υγρασίας, δηλαδή κοντά στο 40%, μπορεί ο εκτροφέας να χρησιμοποιήσει υγραντήρα για την αύξηση της υγρασίας. Η υγρασία παίζει σημαντικό ρόλο στη φάση της εκόλαψης των αυγών και θα πρέπει να κυμαίνεται από 60 έως 70%. Θα πρέπει να αποφεύγονται απότομες αλλαγές στην υγρασία και να συνδυάζεται ανάλογα με την θερμοκρασία, ιδιαίτερα στη φάση της προετοιμασίας και στην αναπαραγωγή. Ενδείκνυται η χρήση υγρόμετρου για την παρακολούθηση της υγρασίας. Τέλος, ο παράγοντας θερμοκρασία πρέπει να υπολογίζεται σοβαρά από τον εκτροφέα κατά τη φάση της προετοιμασίας και της αναπαραγωγής. Μια θερμοκρασία κοντά στους 20 βαθμούς Κελσίου συν πλην 5 βαθμούς είναι αρκετά καλή σε ένα εκτροφείο. Αποφεύγουμε τις αλλαγές στη θερμοκρασία και θα πρέπει να συνδυάζεται με την υγρασία. Θα έχετε παρατηρήσει ότι κατά τη φάση της αναπαραγωγής και όταν υπάρχει στο εξωτερικό περιβάλλον πτώση της θερμοκρασίας που επηρεάζει το εκτροφείο μας, αυτό στη συνέχεια επηρεάζει και τα πτηνά συντροφιάς μας και ιδιαίτερα τα θηλυκά, που είτε καθυστερούν στη γέννηση των αυγών ή εμφανίζουν μεγάλη δυστροπία στην ανάπτυξη των εωσών μας. Ενδείκνυται η χρήση θερμόμετρου για την παρακολούθηση της θερμοκρασίας. Τελειώσαμε λοιπόν τη διαχείριση του εκτροφείου και πάμε να δούμε την θεματική ενότητα που αναφέρεται στη διαχείριση μιας νέας ποικιλίας. Θα δούμε τι σημαίνει αυτό, το σκοπό, τις δύο φάσεις απόκτησης πουλιών, την αρχική προμήθεια και τη συμπληρωματική ή τις συμπληρωματικές προμήθειες. Διαχείριση νέας ποικιλίας είναι το σύνολο των ενεργειών που κάνει ο εκτροφέας για την προσθήκη στο εκτροφείο του μιας νέας ποικιλίας πτηνού συντροφιάς, είτε αυτή γίνεται για πρώτη φορά, και καλείται αρχική, ή γίνεται με στοχευμένες επιλογές πτηνών συντροφιάς της ίδιας ποικιλίας, όπου αυτή η προμήθεια λέγεται συμπληρωματική. Ο σκοπός λοιπόν της διαχείρισης μιας νέας ποικιλίας είναι η διαιώνιση των γεννητόρων, η παραγωγή υγιών και ποιοτικών απογόνων, η εξέλιξη της νέας ποικιλίας στο εκτροφείο μας, η παραγωγή εκθεμάτων για συμμετοχή σε διαγωνισμούς, η διακρίση των εκθεμάτων,
Και τέλος, η διάθεση ορισμένων από αυτά σε άλλους εκτροφείς για τη δημιουργία νέου κύκλου εκτροφής. Σημαντικό το τελευταίο. Δίνουμε πουλιά για να ξεκινήσουν και οι άλλοι. Δεν δίνουμε πουλιά για να τα ξεφορτωθούμε. Πάντα σε εκτροφής μιλάω, εντάξει. Προμήθεια. Υπάρχουν δύο τρόποι προμήθειας μιας νέας ποικιλίας πτηνών συντροφιάς. Η αρχική, όπου αυτού του είδους η προμήθεια αναφέρεται στην απόκτηση των αρχικών γεννητόρων, ασενικών και θηλυκών και το σχηματισμό ζευγαριών κατά τη φάση της αναπαραγωγής. Η συμπληρωματική ή συμπληρωματικές προμήθειες είναι ο τρόπος απόκτησης συμπληρωματικών και στοχευμένων πουλιών για τη βελτίωση της ποικιλίας πτηνών συντροφιάς που εκτρέφουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν τις διαδικασίες που πρέπει να εφαρμόζουμε πριν από την προμήθεια. Προτού πραγματοποιήσουμε την προμήθεια μιας νέας ποικιλίας, πρέπει να μάθουμε πλήρως τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα, τα κριτήρια αξιολόγησης τους από τους κριτές κατά τη συμμετοχή τους στους διαγωνισμούς, τις απαιτήσεις τους σε χρωματισμό και σε χρωστικά συμπληρώματα ή σκευάσματα, ειδικά στα καναρίνια χρώματος, στην εκπαίδευση που τυχόν απαιτείται να δείξει αυτά του τα χαρακτηριστικά του πουλί, ειδικά για τα καναρίνια εμφάνισης. Με άλλα λόγια, πρέπει να αποτυπώσουμε στο μυαλό μας το πρότυπο αυτό της νέας ποικιλίας. Δεν ξεκινάμε να κάνουμε κίνηση προμήθειας αν δεν έχουμε βάλει στο μυαλό μας ποιο είναι το πρότυπο του πουλιού για το οποίο θέλουμε να εντάξουμε στο κοπάδι μας, στο χώρο μας. Στη συνέχεια, διερευνούμε ποιοι εκτροφείς στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό εκτρέφουν αποκλειστικά αυτή την ποικιλία ή την εκτρέφουν σε μεγάλο βαθμό. Τούτο είναι πολύ σημαντικό γιατί ο εκτροφέας που δίνει όλη του τη διαχείριση σε μία ή το πολύ σε δύο ποικιλίες σημαίνει ότι δίνει όλο του ή το περισσότερο βάρος σε αυτή την ποικιλία και με αυτόν τον τρόπο είναι πλήρης γνώστης αυτής της ποικιλίας και των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών της. Με λίγα λόγια, αυτός ο εκτροφέας έχει αποκλειστική και εξατομικευμένη γνώση της ποικιλίας. Δεν σας μιλάω για εκθέματα, δεν σας μιλάω για εκθέσεις, εντάξει. Μιλάω ότι είναι γνώστης της συγκεκριμένης ποικιλίας. Στη συνέχεια, διερευνούμε αν αυτοί οι εκτροφείς έχουν διακρίσει σε διαγωνισμούς, διεθνείς ή παγκοσμίους, κατά την τελευταία πενταετία. Όσο πιο υψηλότερο είναι το επίπεδο των διακρίσεών τους σε διαγωνισμούς, τόσο πιο αξιόπιστο και ομοιόμορφο κοπάδι διαχειρίζεται. Αν μάλιστα αυτά τα αποτελέσματα τα έχει αποκομίσει κατά την τελευταία πενταετία, σημαίνει ότι το κοπάδι του είναι σύγχρονο και επικαιροποιημένο. Από όλους αυτούς τους εκτροφείς ξεχωρίζουμε 2-3 για να κάνουμε την επόμενη φάση, δηλαδή την τελική επιλογή. Η τελική επιλογή του εκτροφέα, από τον οποίο θα προμηθευτούμε τη νέα μας ποικιλία, είναι σίγουρα η πιο δύσκολη, αλλά ταυτόχρονα και η πιο αποφασιστική. Πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι κάνουμε την κατάλληλη επιλογή και αξίζει πράγματι να ταξιδεύσουμε και να δαπανίσουμε χρήματα για αυτή μας την επιλογή. Κριτήρια της τελικής μας επιλογής μπορεί να είναι εκείνος ο εκτροφέας που έχει τις περισσότερες διακρίσεις σε διαγωνισμούς, το πόσο κοντά είναι στη χώρα μας, το πόσο εύκολο είναι να μιλήσουμε και να επικοινωνήσουμε μαζί του, καθώς και το γεγονός της φιλοσοφίας εκτροφής πτηνών συντροφιάς της χώρας του σε σχέση με τις απαιτήσεις μας. Παραδείγματος χάρη, αν ο εκτροφέας είναι της βόρειας σχολής, δηλαδή Βέλγιο, Ολλανδία, Γερμανία, τα καναρίνια χρώματος, για παράδειγμα, είναι μεγαλόσωμα και έχουν και ωραίο στήθος. Από ότι αν ο εκτροφέας είναι της νότιας σχολής, Ιταλία, Ισπανία, Πορτογαλία, όπου τα καναρίνια χρώματος, για παράδειγμα, είναι περισσότερο ποιοτικά στο χρώμα παρά στο σώμα τους. Επιλέγουμε τη βασική επιλογή, ενώ παράλληλα σημειώνουμε και την εναλλακτική λύση κάποιου άλλου εκτροφέα. Αποφασίζουμε δηλαδή ότι θα πάμε σε αυτόν και αφήνουμε λοιπόν και την εναλλακτική λύση του άλλου εκτροφέα, εφόσον δεν μπορέσουμε από τον βασικό εκτροφέα να κάνουμε αυτό που θέλουμε, δηλαδή την προμήθεια των πουλιών μας.
Πάμε τώρα να δούμε τη φάση κατά την προμήθεια. Αυτά ήταν που σας ανέφερα προηγουμένως, αφορούσαν τις προπαρασκευαστικές ενέργειες, εντάξει, για να οδηγηθούμε στην προμήθεια των πουλιών. Από τη στιγμή που αποφασίσαμε από ποιον εκτροφέα θα κάνουμε την αρχική μας προμήθεια και συνεννοηθήκαμε πλήρως για τις λεπτομέρειες της προμήθειας, το επόμενο βήμα μας θα είναι η επίσκεψη στο εκτροφείο του. Είναι πολύ σημαντική αυτή η κίνηση, γιατί δεν θα πρέπει να αφήνουμε στην τύχη την αρχική προμήθεια των πτηνών συντροφιάς μας και μόνο στην επιθυμία και τη βούληση του εκτροφέα, καθώς υπάρχει πιθανότητα να μην αποκτήσουμε τα πουλιά εκείνα που έχουμε προδιαγράψει και συμφωνήσει μαζί του. Κατανοητό, Στο εκτροφείο του, πρώτο μέλημά μας θα είναι να παρατηρήσουμε τις συνθήκες υγιεινής που επικρατούν και κατά πόσο διακρίνει το εκτροφείο του μια τάξη και επιμέλεια. Αυτά είναι στοιχεία που δείχνουν ότι ο επιμελής και συστηματικός εκτροφέας φέρνει και τα επιθυμητά αποτελέσματα. Στον χώρο του βλέπουμε την ποικιλία που μας ενδιαφέρει και αν γίνεται ξεχωριστά τα αρσενικά από τα θηλυκά. Πολύ σημαντικό θα είναι αν ο εκτροφέας τηρεί αρχείο για το γενεολογικό του δέντρο και έχει τη δυνατότητα εκτύπωσης πέντικρη. Αν μάλιστα μπορεί να μας δείξει και τους γονείς των πουλιών, από τα οποία πρόκειται να αποκτήσουμε, αυτό θα είναι ακόμα καλύτερο. Από τη στιγμή που όλα συνηγορούν στην προμήθεια πτηνών συντροφιάς από το εκτροφείο του, είναι πολύ σημαντικό να πάρουμε εκείνα και μόνο τα πτηνά συντροφιάς που καλύπτουν τις ανάγκες μας. Πιάνουμε τα προσαπόκτηση πουλιά, τα κοιτάμε προσεκτικά, κάνουμε έναν εξωτερικό έλεγχο για την υγεία τους και παίρνουμε πάντα υγιή, καθαρά και καθαρόιμα πουλιά. Πάμε να δούμε τώρα τι κάνουμε στις περιπτώσεις των συμπληρωματικών προμηθειών. Κατά τη συμπληρωματική προμήθεια πουλιών ακολουθούνται σχεδόν τα ίδια κριτήρια και βήματα που ακολουθήσαμε και ανέπτυξα κατά την αρχική προμήθεια. Η διαφορά είναι ότι προτού αποφασίσουμε να κάνουμε αυτή την κίνηση, πρέπει να έχουμε διασφαλίσει ότι ο πληθυσμός της ποικιλίας αυτής στο εκτροφείο μας είναι ομοιογενής και τα χαρακτηριστικά του γνωρίσματα είναι πολύ κοντά ή τα ίδια και ίσως καλύτερα από τα αρχικά πουλιά που αποκτήσαμε με την αρχική προμήθεια. Δεν κάνουμε βήμα απόκτησης συμπληρωματικών πουλιών αν δεν έχουμε σαφή δείγματα αυτής της προσπάθειας. Το επόμενο βήμα είναι η ερεύνηση εκτροφέων που εκτρέφουν αποκλειστικά σε μεγάλο βαθμό τη νέα ποικιλία, εντάξει, και είναι αυτά τα οποία σας ανέφερα και στην αρχική. Τα υπόλοιπα βήματα είναι εφάμιλα, είναι ανάλογα με τα βήματα που κάναμε στην αρχική προμήθεια. Διερευνούμε λοιπόν 2 ή 3 εκτροφείς που έχουν συνεχείς διακρίσεις σε διαγωνισμούς τελευταία πενταετία, εντάξει, και τελικά επιλέγουμε τον κατάλληλο εκτροφέα, τον βασικό και εναλλακτικό, με προτίμηση, προσέξτε, τον αρχικό εκτροφέα. Εάν δηλαδή επιλέξουμε τον εκτροφέα που κάναμε την αρχική προμήθεια, αυτό σίγουρα είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα, γιατί συνεχίζεται η γραμμή αίματος στο εκτροφείο μας από τη γραμμή τη δική του. Εντάξει. Δεν λέω ότι είναι πανάκια, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και είπαμε λοιπόν ότι έχουμε εξασφαλίσει ένα ομοιογενές κοπάδι στο χώρο μας, με τη συγκεκριμένη ποικιλία. Δεν προχωρούμε αν δεν φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε καμία συμπληρωματική προμήθεια. Πάλι κατά την προμήθεια επισκεπτόμαστε το χώρο του. Εντάξει, προσέχουμε λοιπόν τις συνθήκες υγιεινής του εκτροφείου του και των πτηνών συντροφιάς που εκτρέφει. Εμπιστευόμαστε λοιπόν κάποιον που τηρεί το γενεολογικό δέντρο των πουλιών που πρόκειται να αποκτήσουμε. Και τη στιγμή λοιπόν που αποφασίσουμε να κάνουμε τη συμπληρωματική προμήθεια, εξετάζουμε πάλι τα πουλιά και παίρνουμε πάλι τα υγιή, τα καθαρά και τα καθαρόιμα πουλιά. Πώς πηγαίνουμε? Εντάξει. Είμαι γρήγορος, είμαι αργός. Νομίζω ότι πηγαίνουμε καλά, Ωραία. Έχουμε καλύψει λοιπόν
τις δύο προηγούμενες θεματικές ενότητες και την ανάλυση των βασικών όρων και πάμε να δούμε αυτό που ενδιαφέρει σχεδόν όλους μας. Εντάξει. Τη διαχείριση του ετήσιου κύκλου ζωής του πτηνού συντροφιάς. Θα δούμε τι σημαίνει αυτό, τις φάσεις, τους στόχους και τις επισημάνσεις της κάθε φάσης. Διαχείριση ετήσιου κύκλου ζωής ενός πτηνού συντροφιάς είναι το σύνολο των ενεργειών που κάνει ο εκτροφέας για την επίτευξη των στόχων κάθε φάσης του ετήσιου κύκλου του πτηνού συντροφιάς, αξιοποιώντας πλήρως το χώρο, τις εγκαταστάσεις, τον εξοπλισμό του εκτροφείου, τις τροφές, τα συμπληρώματα, τις γνώσεις και την εμπειρία του. Όλα αυτά μαζί. Ο ετήσιος κύκλος χωρίζεται σε 4 φάσεις. Την πτερώρια, την ξεκούραση ή ακόμα και τη συμμετοχή των πουλιών σε διαγωνισμούς, την προετοιμασία για αναπαραγωγή και τέλος την αναπαραγωγή. Ας δούμε λοιπόν μία-μία τις φάσεις. Πτερώρια. Τη χαρακτηρίζει η αποβολή των παλαιών πτερών και η ανάπτυξη νέου πτερώματος. Η πλούσια και θρεπτική διατροφή. Η τελική διαμόρφωση του σώματός τους. Ο σωστός και όμορφα κατανεμημένος χρωματισμός στο πτέρωμά τους, για όσα πουλιά απαιτείται να γίνεται χρωματισμός. Η ομαλή μετάβαση των ενήλικων πουλιών στην πτερώρια. Η εξασφάλιση συνθηκών υγείας των πουλιών και ιδιαίτερα των γεννητόρων. Στην παρακάτω διαφάνεια μπορείτε να δείτε πώς είναι χαρτογραφημένα τα φτερά ενός πτηνού συντροφιάς σε όλο του το σώμα. Στην πάνω λοιπόν φωτογραφία βλέπετε λοιπόν το φτέρωμα και όλα τα πουλιά λοιπόν, τα φτερά ενός πουλιού. Εντάξει. Και στην κάτω φωτογραφία μπορείτε να δείτε λοιπόν το σύνολο των φτερών και την ομαδοποίησή τους, εντάξει, με φόντο από κάτω προς τα πάνω. Βλέπετε λοιπόν πόσα φτερά και πόσες κατηγορίες φτερών διακρίνουν το φτέρωμα ενός πουλιού. Στο πρώτο στάδιο αυτής της φάσης είναι η σταδιακή αποβολή των παλαιών πτερών και αυτό πρέπει να γίνει με ομαλό τρόπο. Το παραλαμβάνω, πρέπει να γίνει με ομαλό τρόπο. Τα φτερά που αποβάλλονται, για μεν τα ενήλικα, είναι σε μεγάλο βαθμό σε όλο του το σώμα, συμπεριλαμβανομένων των φτερών της ουράς και των βασικών φτερών του, ενώ στα πουλιά της φετινής χρονιάς δεν αποβάλλονται τα φτερά της ουράς και των βασικών φτερών, αλλά φτερά του υπολείπου σώματος τους και γίνεται σε μικρότερη κλίμακα και ένταση. Η περίοδος πτερόριας για τα ενήλικα πουλιά ξεκινά συνήθως στις αρχές του καλοκαιριού και διαρκεί 2 με 3 μήνες. Στα φετινά πουλιά ξεκινά όταν το πουλί είναι περίπου 2 μηνών. Η πτερώρια στο ενήλικο καναρίνι αρχίζει με την πτώση των φτερών του από τα φτερά πτήσης, συνεχίζει στις 2 πλευρές του σώματος και ολοκληρώνεται στο λαιμό και το κεφάλι. Περίπου 2.000 πουπούλα χάνονται και επανακτώνται σε αυτή την περίοδο. Μερικά καναρίνια εισέρχονται σε αυτή τη διαδικασία τόσο γρήγορα που η πτήση από τον πάτο του κλουβιού ή και της κλούβας πτήσης έως την υψηλότερη πατίστρα να καθίσταται εξαιρετικά δύσκολη. Κατά το στάδιο αυτό είναι απαραίτητο το πουλί να κάνει συχνά μπάνια στο χώρο του. Ο λόγος είναι ότι τα μπάνια βοηθούν στην πτώση των παλαιών φτερών και προκαλούν το πουλί να περιποιηθεί με το ράμφος τα νέα φτερά. Η περιποίηση με το ράμφος εξαπλώνει τα φυσικά έλαια που παράγει το καναρίνι σε όλα του τα φτερά, δίνοντας έτσι μια υγιή γυαλάδα. Επίσης το πουλί, όταν ραμφίζει το πτέρωμά του, το κάνει με σκοπό την απομάκρυνση της κερατίνης που συσσωρεύεται στη ρίζα του φτερού και εμποδίζει τη φυσική πτερώρια. Το νέο πτέρωμα που θα προκύψει πρέπει να είναι σωστό, λαμπερό και όμορφα κατανεμημένο στο σώμα του.
Πώς μπορούμε λοιπόν να κάνουμε την πτερώρια όσο το δυνατόν ευκολότερη για τα πτηνά συντροφιάς μας? Η γρήγορη και απλή απάντηση είναι μια πλούσια και θρεπτική διατροφή. Μια διατροφή πλούσια σε πρωτεΐνες είναι απαραίτητη για να συμβάλλει στην επανέκφυση όλων αυτών των χαμένων φτερών. Τα φτερά αποτελούνται κυρίως από πρωτεΐνες. Οι πρωτεΐνες αποτελούνται από 21 διαφορετικά αμινοξέα. Τα δύο ουσιαστικά αμινοξέα, η λυσίνη και η μεθιονίνη, είναι ιδιαίτερα σημαντικά κατά τη διάρκεια της φτερόριας. Αυτά τα δύο αμινοξέα βρίσκονται συνήθως σε μικρή ποσότητα στις περισσότερες δίαιτες για τα πουλιά, στα περισσότερα μείγματα δηλαδή σπόρων. Τα καναρίνια χρειάζονται επίσης αυξημένα ποσά ενέργειας, βιταμινών, λιπαρών σπόρων και μεταλλικών στοιχείων για να μεγαλώσουν γρήγορα τα νέα τους φτερά και να επανακτήσουν το στένος τους. Μιλάμε ότι είμαστε σε περίοδο πτερόριας. Με τη χορήγηση της κατάλληλης διατροφής, το πουλί είναι σε θέση να ρίξει και να αντικαταστήσει τα πτερά γρηγορότερα και να παραγάγει τα δυνατά, σφιχτά φτερά που θα το εξυπηρετούν άριστα στον υπόλοιπο ετήσιο κύκλο του. Οι διατροφικοί παράγοντες συνδέονται άμεσα από την ποικιλία των σπόρων που θα πρέπει να χορηγούνται στο πτηνό, αναλόγως του είδους, τα συμπληρώματα που χορηγούνται, ασβέστιο, βιταμίνες, πρωτεΐνες, τις αυγοτροφές με την προσθήκη ή όχι βρασμένου αυγού και τέλος με τον τρόπο διατήρησης της τροφής και ειδικά των φυτρωμένων σπόρων. Στον παρακάτω πίνακα μπορείτε να δείτε ενδεικτικά ορισμένες τροφές ή συμπληρώματα και τη χρησιμότητά τους κατά τη διάρκεια της πτερόριας. Βλέπετε λοιπόν, για παράδειγμα, οι φυτρωμένοι σπόροι είναι μια άριστη πηγή βιταμινών και πρωτεϊνών, αλλά προσοχή στις αλλοιώσεις, δηλαδή θέλει συνεχές καθημερινό πλύσιμο και στέγνομα στην τελική φάση όταν θα τους αναμίξουμε τους φυτρωμένους σπόρους με την αυγοτροφή. Σας αφήνω λοιπόν να το δείτε. Όπως και για το βρασμένο αυγό, εντάξει, προσοχή λοιπόν στις αλλοιώσεις, ιδιαίτερα κατά τους καλοκαιρινούς μήνες, τα γνωρίζετε. Πέραν της αποβολής και της ανάπτυξης του νέου φτερώματος, σημαντική είναι και η τελική διαμόρφωση του σώματός τους, κυρίως των φετινών αρσενικών και εκείνων των πουλιών που θα συμμετέχουν στους διαγωνισμούς. Απαιτείται λοιπόν η εκγύμναση όλου του μυοσκελετικού του συστήματος και αυτό με τη σειρά του μεταφράζεται πτήση σε κλούβα πτήσης. Τα πουλιά πρέπει να πετάνε άνετα και να γυμνάζουν ταυτόχρονα όλο το μυοσκελετικό του σύστημα και γι' αυτό το λόγο απαιτούνται κινήσεις που να καλύπτουν όχι μόνο τον οριζόντιο άξονα από αριστερά προς τα δεξιά ή και αντίστροφα, αλλά και τον κατακόρυφο άξονα από πάνω